Λοιπόν, γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε σειρά 7. Κάντε μια εγγραφή και ένα like και πάμε να ξεκινήσουμε. Και μια ενημέρωση να ξέρετε ότι βίντεο θα έχει κάθε Σαββατοκυριακό. Δεν ξέρω ποια μέρα από τις δύο, η Κυριακή ή η Σάββατο. Να μένετε πάντα ενημερωμένοι, πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω παίξει λίγο αυτό το παιχνίδι. Πάμε να παίξουμε αυτή την πίστα. Όπα, ωραία. Μπαίνουμε σιγά σιγά. Ναι φίλε. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Good luck. Ευχαριστώ φίλε για... Ωραία. Πάμε εδώ πέρα, ανοίγουμε την πόρτα, cover. Ωραία. Πέτυχε το να. Ωραία, dead. End the fight, τέλος. Ωραία. Και οι δύο χέντα φάγανε. Ωραία, κάνουμε cover. Ωραία, dead. Έχουμε ένα reload. Βάζουμε και ζωή. Ω. Hostage down. Ω, σκότωσαν αυτόν, δεν έπρεπε να το σκοτώσουν. Stand clear. Ωραία. Να δώσουμε άλλα 200 αναγκαστικά. Κατευθείαν μία σφαίρα. Ωραία. Κόβρα. Ωραία, dead. Πώς το δεν έχω κάλυψη. Δεν είχα κάλυψη. Ωραία, ξαναπάτα τέτοιο. Έχουμε μείνει με 500 ευρώ στην κυριολεξία. Ωραία. Ωραία το σκο. Επειδή εγώ ασχολιόμουν με τον άλλον. Αυτός είχε βρει την ευκαιρία. Ωραία, έχουμε και cover τώρα. Dead. Ωραία. Ωραία, αυτός dead. Ωραία, αυτός είναι το μποσάκι. Cover. Όχι.
Λοιπόν, ξαναπατάω για τελευταία φορά να φάμε αυτό με τον ξεροκέφαλο. Ώστε να κλείσουμε το βίντεο, γιατί πρέπει να βγει πάνω από 5 λεπτά. Μας κάνει κολοδάχτυλο τώρα το παράδειγμα. Κόβερ. Έχουμε μείνει με 200 τελευταία. Το θέλουμε. Ωραία, θα δούμε διαφημισούλα. Δεν μας νοιάζει, φιλενάδα. Πομπο. Τις διαφημίσεις για να βγάζεις λεφτά, δηλαδή με ξεπερνάνε. Έλα. Ναι, δεν θέλουμε να βγάλουμε λεφτά. Ευχαριστούμε. Έλα, 3, 2, 1. Επιτέλους. Chicken stew. Ναι, δεν μέσα. Ωραία, ευχαριστούμε τώρα. Είδες. Από όλο θα εμφανιστεί τώρα. Φίλε, πότε προλαβαίνεις και αλλάζεις θέση. Όταν δεν θα είναι εκεί, θα είναι κάπου εδώ. Τότε το μπε. Και με λίγο cover τον παίζουμε. Βάλε το scope πλέον. Και έτσι τι κάνει ρε. Δεν γίνεται να με πετυχαίνει ρε φίλε. Έλα ρε. Δεν με αφήνει να το πάρω, δεν πειράζει. Ψοφή. Δεν είναι κάθε φορά που βγαίνει να με πετυχαίνει. Το πετύχαμε κι εμείς. Ωραία, το σκοτώσαμε. Τέλεια. Για να δούμε, θα ανέβουμε. Ωραία, παίρνουμε τα 400 ευρώ. Πάμε στο μενού. Πάλι διαφήμιση. Μόνο για λεφτά δίνουν τώρα διαφημίσεις. Ωραία. Δεν μας ενδιαφέρει. Πάμε χ. Παίρνουμε εδώ τα πράγματα. Τα accessories. Εδώ λεφτά. Τέτοια. Εδώ θέλουμε άλλο ένα αστέρι. Για να πάμε. Οπότε την επόμενη φορά θα παίξουμε το επόμενο στάδιο. Μέχρι τότε μείνετε συντονισμένοι και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.